Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, Πέγγι, και καλησπέρα σε όλους. Κυρίες και κύριοι, είναι τιμή μου σαν Accenture να βρίσκομαι εδώ μαζί σας, σε αυτό το πραγματικά εντυπωσιακό event και εντυπωσιακό venue. Θα μου επιτρέψετε όμως να κινηθώ μακριά από το λυρισμό που αποπνέει αυτή η σκηνή και πιο κοντά στον πραγματισμό της οικονομίας. Είμαι σίγουρος ότι και οι υπόλοιποι ομιλητές θα συμφωνήσουν με το αντικείμενο του σημερινού Summit και το ότι αποτελεί σημείο αναφοράς, όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και για τη διεθνή κοινότητα. Ο όρος τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι πάντα κατανοητός και σίγουρα δεν είναι κατανοητός με τον ίδιο τρόπο από όλους μας. Πέρα από τους επιστημονικούς διαξυφισμούς του κατά πόσο ο δημιουργός του, ο μπαμπάς του, ο εμπνευστής του ήταν ο Άλαν Τούρινγκ, για τους περισσότερους από εμάς, η τεχνητή νοημοσύνη και η πρώτη μας επαφή μαζί της ήρθε μέσω του Hollywood και δημοφιλών μυθιστορημάτων επιστημονικής φαντασίας. Ας ανατρέξουμε λίγο πίσω να θυμηθούμε, όχι πολύ μακριά. Terminator. Σας θυμίζει κάτι? Αρχές των 80's. Το ανθρωποειδές ρομπότ, το οποίο είχε σκοπό να αφανίσει την ανθρωπότητα. Τουλάχιστον στο πρώτο version της ταινίας. War Games. Μας μεταφέρει στο πλαίσιο του ψυχρού πολέμου, όπου ένας υπολογιστής του Πενταγώνου έχει τους κωδικούς για την εκτόξευση διυπηρωτικών βαλιστικών κεφαλών. Πιο πρόσφατα, πιο κοντά σε εμάς. Artificial Intelligence από το Spielberg, Wall-E. Δύο ταινίες οι οποίες πραγματεύονται τη σχέση ανθρώπου και μηχανής, τα συναισθήματα μεταξύ ανθρώπου και μηχανής και κατά πόσο αυτά μπορούν να δημιουργηθούν ή ακόμα και να αντιγραφούν. Το ερώτημα όμως, κυρίες και κύριοι, παραμένει. Τι πραγματικά εννοούμε με τον όρο τεχνητή νοημοσύνη? Για μας και στο πλαίσιο του report που εκπονήσαμε μαζί με τη Microsoft, τεχνητή νοημοσύνη καλύπτει ένα σύνολο τεχνολογιών, οι οποίες επιτρέπουν στις μηχανές και στους υπολογιστές να κάνουν τα εξής 4. Πρώτον, αισθάνονται το περιβάλλον τους. Βλέπουν και ακούν. Σκεφτείτε, κάθε φορά που περνάμε από τον έλεγχο διαβατηρίων στα αεροδρόμια, που νομίζω οι περισσότεροι από εμάς περνάμε αρκετό χρόνο, πώς μια έξυπνη μηχανή μπορεί μέσω facial recognition να ξέρει αν εμείς πρέπει να μπούμε και αν είμαστε ο ίδιος άνθρωπος που είναι πάνω στο διαβατήριο. Δεύτερο, κατανοούν. Siri, Alexa, Cortana, έξυπνες συσκευές που έχουμε τοποθετήσει στα σαλόνια μας και με τις οποίες κάνουμε διάλογο. Θέτουμε ερωτήσεις και παίρνουμε απαντήσεις από αυτές. Δρούν στο φυσικό κόσμο. Θα έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα στο εγγύς μέλλον, αλλά ας αναφερθούμε στην αυτοκινητοβιομηχανία. Tesla. Και πώς αυτόνομα τα αυτοκίνητα μας οδηγούν στον τελικό προορισμό μας, κάνοντας χρήση μιας σειράς διαφορετικών δεδομένων. Πιο σημαντικό απ' όλα όμως, και εδώ που πρέπει να εστιάσουμε την προσοχή μας, είναι ότι για πρώτη φορά έχουν πλέον την ικανότητα να μαθαίνουν και να αυτοβελτιώνονται. Στο πλαίσιο του report, το οποίο γράψαμε μαζί με τη Microsoft, ορμόμενοι από τα παραπάνω, αναρωτηθήκαμε, σαν σημείο αφετηρίας για τη μελέτη μας, τι πιστεύουν οι Έλληνες. Κατανοούν τι σημαίνει το Artificial Intelligence. Ξέρουν ποιες είναι οι εφαρμογές τους. Θα το δεχτούν. Τα ευρήματα φανερώνουν ένα παράδοξο. Από τη μία, οι συμπατριώτες μας όταν καλούνται να περιγράψουν πώς νιώθουν όταν ακούν τον όρο τεχνητή νοημοσύνη, υπάρχει ένα συναίσθημα προβληματισμού, ασάφειας, αβεβαιότητας, αμφιβολίας. Ταυτόχρονα όμως, όταν τους ζητούμε να συζητήσουν για το πιθανό αντίκτυπο που δύναται να έχει η ενσωμάτωση τεχνολογιών Artificial Intelligence στην ελληνική κοινωνία, τότε τα γκρίζα συναισθήματα που σας περιέγραψα αντικαθίστονται από έναν αέρα αισιοδοξίας. Αυτό είναι το in-body και out-of-body experience, όπως λέμε. Ταυτόχρονα, σε ό,τι αφορά την οικειότητα και το βαθμό εμπιστοσύνης απέναντι στη χρήση εφαρμογών τεχνητής νοημοσύνης, παρατηρούμε μία πολυμορφία στις απαντήσεις που λάβαμε από το ελληνικό κοινό. Η μελέτη κατέγραψε υψηλά ποσοστά αποδοχής που αγγίζουν το 84% σε εφαρμογές που συνδέονται με την παρακολούθηση της ενεργειακής κατανάλωσης ή την ασφάλεια της οικίας μας. Ταυτόχρονα όμως, είδαμε και αρκετά χαμηλότερα ποσοστά όταν οι τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης έρχονται πιο κοντά σε πράγματα τα οποία νιώθουμε δίπλα μας. Την ασφάλεια των παιδιών μας, τη διαχείριση των οικονομικών μας. Κατά τη γνώμη μας, τα παραπάνω στατιστικά προδίδουν την προδιάθεσή μας
Να εμπιστευόμαστε την ενσωμάτωση τεχνολογιών τεχνητής νοημοσύνης σε εφαρμογές που έχουμε ήδη αποδεχθεί ότι η τεχνολογία παίζει καταλυτικό ρόλο στη λειτουργία τους. Ανεξάρτητα όμως από την εφαρμογή ή τις εφαρμογές αυτών, ένα ποσοστό 64% δηλώνει ότι δεν θα εμπιστευόταν ποτέ πλήρως τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης χωρίς τη δυνατότητα ελέγχου ή κρίσης από τους ανθρώπους. Και μολονότι ξεκινήσαμε ενδιαφερόμενοι να δούμε τι πιστεύει η ελληνική κοινωνία και το βαθμό ετοιμότητάς της να αφομοιώσει αυτές τις τεχνολογίες, στρέψαμε γρήγορα την προσοχή μας στον χώρο των επιχειρήσεων, όπου διαπιστώσαμε ότι τα ηγετικά στελέχη αναγνωρίζουν την ξεχωριστή δυναμική που φέρνει το Artificial Intelligence. Συγκεκριμένα, και με χαρά τολμώ εγώ να προσθέσω, είδαμε ότι το 85% των στελεχών αναγνωρίζουν το πλήθος των ευκαιριών για τη δημιουργία νέας αξίας μέσω της χρήσης Artificial Intelligence. Νέα προϊόντα, νέες υπηρεσίες, νέα business μοντέλα. Το 73% προβλέπουν ότι το Artificial Intelligence δύναται να αναδιορθώσει συθέμελα τους κλάδους στους οποίους λειτουργούν, αλλά και να διευρύνει το πλήθος και το είδος των ανταγωνιστών. Εμέσως πλην σαφώς, αναγνωρίζουν ότι το Artificial Intelligence και ο ψηφιακός κόσμος καταλύει τα σύνορα των κλάδων όπως εμείς τα γνωρίζαμε. Τέλος, ένα 71% των ιδίων στελεχών εκτιμούν ότι η καθυστερημένη ενσωμάτωση τεχνολογιών τεχνητής νοημοσύνης θα συρρικνώσει και ίσως εξαφανίσει υφιστάμενα ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα. Μάλλον ανησυχητικά όμως, τα μισά από τα ίδια στελέχη θεωρούν ότι οι τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης δεν έχουν φτάσει ακόμα στο επίπεδο ορίμανσης που θα τους επέτρεπε να επενδύσουν ενεργά σε αυτές. Για την ακρίβεια, και φέρνω την προσοχή σας στη δεξιά πλευρά του slide το οποίο κοιτάτε, αντιπαραβάλλοντας τις απόψεις των ελληνικών επιχειρήσεων με αυτές του διεθνούς δείγματος που χρησιμοποιήσαμε, σημειώνουμε μία απευθυγράμμιση. Με μόλις το 3% των ελληνικών επιχειρήσεων που βλέπετε ψηλά να υιοθετούν συστηματικές δράσεις στον χώρο της τεχνητής νοημοσύνης, τη στιγμή που διεθνείς εταιρείες το κάνουν σε βαθμό 45%. Και όπως είπε και ο Φίλιπ λίγο νωρίτερα, ζούμε σε μια παγκοσμιοποιημένη οικονομία. Άρα τι σημασία έχει το ελληνικό και το διεθνές? Σημασία έχει το 3% και το 45%. Ποιοι είναι όμως οι λόγοι που οθούν τα στελέχη των επιχειρήσεων να επιδεικνύουν μία διστακτικότητα και, αν ήθελα να είμαι λίγο προκλητικός, σχεδόν αδράνεια στο να ενσωματώσουν αυτές τις νέες τεχνολογίες? Κατ' ομολογίαν, το 68% πιστεύει στην έλλειψη των κατάλληλων δεξιοτήτων. Ένα συμπέρασμα άκρως ανησυχητικό. Δεδομένου του ότι ο ρόλος τον οποίο παίζουν αυτές οι νέες δεξιότητες είναι κεντρικός, όχι μόνο για την ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας, αλλά και τη θωράκιση της ελληνικής οικονομίας. Το 49% θεωρεί ότι η υφιστάμενη τεχνολογική υποδομή δεν μπορεί να υποστηρίξει τη μετάβαση σε τεχνολογίες εχμής, όπως αυτές έχουν να κάνουν με τις τεχνολογίες Artificial Intelligence. Για την ακρίβεια, η μελέτη που είχαμε τρέξει πριν από περίπου 2 χρόνια, Accenture και SEV μαζί, για την ψηφιακή Ελλάδα, είχε επισημάνει την περιορισμένη πρόοδο στην ενσωμάτωση αυτών των τεχνολογιών και κυρίως στον εν γέννη οργανοδιοικητικό εξυγχρονισμό ή την έλλειψη αυτού από τις ελληνικές επιχειρήσεις. Η ύπαρξη, ποιότητα και διαθεσιμότητα δεδομένων αποτελεί τον τρίτο λόγο βάσει του τι ακούσαμε από τα ίδια στελέχη. Στον ψηφιακό κόσμο που ζούμε, εργαζόμαστε, συνεργαζόμαστε, ανταγωνιζόμαστε, κυρίες και κύριοι. Τα δεδομένα έχουν κεντρικό ρόλο. Αναφέρθηκε λίγο νωρίτερα και δεν θα το ξαναπώ. Αλλά ίσως το αναφέρω. Data is the new oil. Τέλος. Το 24% θεωρεί υψηλό το κόστος επένδυσης σε αυτές τις τεχνολογίες. Για εμάς, βέβαια, το ερώτημα αναστρέφεται. Όχι πόσο κοστοβόρο μπορεί να είναι η υιοθέτηση αυτής της τεχνολογίας, αλλά πόσο μοιραία μπορεί να αποβεί μια αργοπορημένη στροφή σε αυτή. Παραδοσιακά, οι διαφορετικές μορφές κεφαλαίου και ανθρωπίνου δυναμικού αποτελούσαν τους βασικούς παράγοντες κίνησης μιας οικονομίας. Τουλάχιστον αυτό μας έλεγαν τα βιβλία οικονομικών που διαβάζαμε όλοι. Σήμερα,
Η άφιξη του artificial intelligence έρχεται να διευρύνει αυτή την εξίσωση, κυρίες και κύριοι. Το κλειδί είναι να προσεγγίσουμε το artificial intelligence ως, και στέκομαι σε αυτή τη λέξη που θα χρησιμοποιήσω, ένα υβρίδιο ανάμεσα στο κεφάλαιο και το ανθρώπινο δυναμικό. Υβρίδιο. Το artificial intelligence έχει τη δυνατότητα να διευρύνει μέρος των ανθρωπίνων δραστηριοτήτων και ικανοτήτων, να τις αντιγράψει και σε κάποιες περιπτώσεις να τις ξεπεράσει. Παράλληλα όμως, παίρνει επίσης και τη μορφή φυσικού κεφαλαίου, πολύ διαφορετικού σε σχέση με αυτό που είχαμε στο παρελθόν. Και εν αντιθέσει με τις συμβατικές μορφές κεφαλαίου, αυτό πλέον εξελίσσεται και μαθαίνει στον χρόνο. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να λειτουργήσει ως μοχλός ανάπτυξης, ως νέος μοχλός ανάπτυξης μιας οικονομίας. Συγκεκριμένα, για την Ελλάδα, η ανάλυση διαπιστώνει ότι το artificial intelligence έχει τη δυνατότητα να οδηγήσει σωρευτικά σε άνοδο του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος κατά 195 δισεκατομμύρια δολάρια στα επόμενα 15 έτη, από το 2020 μέχρι το 2035. Άλλο ένα GDP σχεδόν, από εδώ που βρισκόμαστε σήμερα. Για να κατανοήσουμε όμως καλύτερα τι κρύβεται, από πού έρχεται αυτό το 195, αξίζει να αναφερθούμε στις πηγές. Από πού πηγάζει? Το 40% πηγάζει από αυτό που ονομάζουμε έξυπνες αυτοματοποιήσεις. Από ρομπότς που μαθαίνουν στη γραμμή παραγωγής, μέχρι chatbots, τα οποία προσφέρουν εξατομικευμένες υπηρεσίες σε εμάς ως πολίτες και στις επιχειρήσεις. Το 45% πηγάζει από τη διεύρυνση στις σχέσεις ανθρώπου και μηχανής. Και αυτό είναι ένα κεφάλαιο το οποίο θα ήθελα να ασχοληθώ λίγο παραπάνω και θα το αγγίξω σε λίγο. Τέλος, το 15% έρχεται της επιπρόσθετης ανάπτυξης από την όχι μόνο παραγωγή και επιτάχυνση παραγωγής της καινοτομίας, αλλά και την ταχύτερη διάχυση αυτής μέσα στην κοινωνία και την οικονομία. Δεν μας αρέσει να τις βλέπουμε ξεχωριστά. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός δεν αποτελεί πλέον μια μελλοντική συνθήκη. Είναι το παρόν. Η επιτυχής μετάβαση της ελληνικής οικονομίας στη νέα εποχή προϋποθέτει ενεργή συνεργασία μεταξύ όλων των φορέων χάραξης πολιτικής και των ηγεσιών των επιχειρήσεων. Η Ελλάδα είναι μία. Συγκεκριμένα, από τη μελέτη μας προτείνουμε σε επίπεδο φορέων χάραξης πολιτικής 4 δράσεις. Πρώτον, επιτάχυνση της ψηφιακοποίησης της χώρας. Η Πέγγι μοιράστηκε μαζί μας το απογοητευτικό νούμερο που έγραφε ο δείκτης DESI. Η Ελλάδα υστερεί σε όποιο δείκτη και αν κοιτάξουμε. Τον DEOI, τον DESI, όποιον και να δείτε. Βρισκόμαστε αν όχι τελευταίοι, προτελευταίοι. Δεύτερο, σχεδιασμό στοχευμένων δράσεων με έμφαση στη βελτίωση των ψηφιακών δεξιοτήτων όλων των γενεών, αλλά με ακόμα μεγαλύτερη έμφαση στις νέες γενναίες. Αναλογιστείτε ότι οι digital natives εκτιμούμε ότι θα έχουν 5 καριέρες και θα αλλάξουν τουλάχιστον 20 δουλειές στο μέλλον. Τρίτο, ο Τόμας Πέιν έγραφε το 1795 στο Rights of Man ότι η κυβέρνηση χωρίς σύνταγμα είναι εξουσία χωρίς δικαιοσύνη. Παραφράζοντας αυτό σήμερα, θα έλεγα ότι η ενσωμάτωση τεχνολογιών τεχνητής νοημοσύνης στην καθημερινότητα, χωρίς την εφαρμογή ενός κοινά αποδεκτού κώδικα δεοντολογίας, είναι επιστήμη χωρίς ηθική. Καλούμαστε λοιπόν όλοι να συμφωνήσουμε σε αυτόν τον κώδικα και να τον εφαρμόσουμε. 4. Η ραγδαία είσοδος νέων τεχνολογιών σε μια κοινωνία ή οικονομία ανοίγει σίγουρα ελεοφόρους ευκαιριών για πολλούς. Συχνά όμως ελοχεύει και τον κίνδυνο μιας επίπονης μετάβασης για κάποιους άλλους. Φορείς χάραξης πολιτικής καλούνται να αναγνωρίσουν την παραπάνω συνθήκη και να προετοιμάσουν την κοινωνία και την οικονομία για αυτή την αλλαγή. Να ανοίξουν το διάλογο γύρω από αυτό και χαιρετίζουμε τη σημερινή ημερίδα που κάνει ακριβώς αυτό. Παράλληλα όμως με τους φορείς χάραξης πολιτικής, υπάρχουμε και όλοι εμείς, ή οι περισσότεροι από εμάς σε αυτή την αίθουσα, η ηγεσία των ελληνικών επιχειρήσεων. Την καλούμε να αδράξει την ημέρα και να συνθέσει αυτό που ονομάζουμε το Artificial Intelligence Playbook. Αυτοματοποιήσεις δεν αποτελούν αυτό σκοπό, θα τις κάνουμε.
αλλά μέσο για την παραγωγή νέας αξίας. Το artificial intelligence δεν βοηθά μόνο στο να κάνεις τα πράγματα διαφορετικά, αλλά κυρίως στο να κάνεις διαφορετικά πράγματα. 2. Να πειραματιστούν με τις χρήσεις και τις εφαρμογές artificial intelligence. Όπως είδαμε νωρίτερα, υστερούμε αρκετά και ο Φιλίπ μας προέτρινε να το κάνουμε, μας παρότρινε να το κάνουμε. Ένα πείραμα στον ψηφιακό κόσμο, ένα πείραμα που δεν υποστηρίζει το αρχικό hypothesis, δεν είναι αποτυχία. Είναι new data. Είναι νέα δεδομένα. Και μιλώντας για δεδομένα, επιτέλους, να βγάλουμε τα δεδομένα από τον πάγκο και να τα ρίξουμε στο παιχνίδι. Οι ρευστές απαιτήσεις των καταναλωτών. Οι ανάγκες για δημιουργία εξατομικευμένων υπηρεσιών και προϊόντων. Οι παγιωμένες αξίες. Οι υφιστάμενες λειτουργίες που απαιτούν βελτίωση. Οι διακλαδικές συνεργασίες, τα αναδυόμενα οικοσυστήματα. Όλα αυτά, τα οποία τα έχετε δει ως υπέρτιτλους στο Business Press, εδρεύουν πάνω στη χρήση των δεδομένων. Καιρός λοιπόν είναι να τα ρίξουμε στο παιχνίδι. 4. Και έρχομαι στο κεφάλαιο που αναφέρθηκα λίγο νωρίτερα. Η συμβίωση ανθρώπων και μηχανών. Πώς θα ήθελα να τη δούμε? Αλλάζει στη θέμελα τη φύση της εργασίας αυτή η συμβίωση, κυρίες και κύριοι. Στο ένα άκρο, φανταστείτε εργασίες που χαρακτηρίζονται από επαναληψιμότητα, προβλεψιμότητα, ρουτινοποίηση, συνήθως υποστηρικτικές στη φύση τους. Και η Πέγγι αναφέρθηκε σε αυτές λίγο νωρίτερα. Αυτές, αν δεν έχουν μεταφερθεί, θα μεταφέρονται όλο ένα και περισσότερα στο χώρο πεδίου δράσης των έξυπνων μηχανών. Από την άλλη πλευρά, στο άλλο άκρο, συναντάμε εργασίες που απαιτούν δημιουργικότητα, συνεκτίμηση, συνθετική κρίση, κριτική ικανότητα, δημιουργία. Αυτές θα παραμείνουν στον ανθρώπινο έλεγχο. Ανάμεσα όμως στα δύο άκρα εμφανίζεται και ζωντανεύει ένας καινούριος χώρος. Ο CTO της Accenture, Paul Doherty, τον ονόμασε The Missing Middle. Θα μου επιτρέψετε να κάνω μία μετάφραση, όχι απόλυτη στα ελληνικά, και να το ονομάσω ως αναδυόμενο μέσο, αντί για απολεσθέν, γιατί νομίζω το αναδυόμενο το αποδίδει καλύτερα. Και είναι σε ακριβώς αυτό το μέσο που καλόμαστε να επανασχεδιάσουμε την εργασία αυτή καθεαυτή. Τέλος. Ψηφιακή αναβάθμιση και επανεκπαίδευση του ανθρωπίνου δυναμικού στο τρίπτυχο. Upskill, reskill, new skill. Θα ήθελα να κλείσω την ομιλία μου με μια ιστορία. Και αν από τα 15 λεπτά που μιλάω μαζί σας θα ήθελα να κρατήσετε κάτι, εκτός από τα 195 δισεκατομμύρια που νομίζω ότι έχουν αποτυπωθεί αυτή τη στιγμή στη συλλογική μνήμη αυτής της αίθουσας και ελπίζουμε όλης της χώρας, να είναι αυτή η ιστορία. Θα σας μεταφέρω στη Σαβάνα, στην Αφρική. Το πρωί, όταν ξυπνούν οι γαζέλες, γνωρίζουν ότι πρέπει να τρέξουν πιο γρήγορα από τα λιοντάρια για να επιβιώσουν. Ταυτόχρονα όμως, το ίδιο πρωί, σε κάποιο άλλο μέρος στην Αφρική, ξυπνούν και τα λιοντάρια και γνωρίζουν ότι πρέπει να τρέξουν πιο γρήγορα από την πιο αργή γαζέλα για να μην λιμοκτονήσουν. Ηθικό δίδαγμα. Όταν ο ήλιος ανατέλει στην Αφρική, σημαντικό είναι να τρέχεις. Στον ψηφιακό κόσμο που ζούμε, κυρίες και κύριοι, οι μικροί μπορεί να γίνουν μεγάλοι και οι μεγάλοι να μετασχηματιστούν σε κάτι καινούριο. Αυτό το βλέπουμε να ισχύει και για τις επιχειρήσεις και για τις χώρες. Το ερώτημα, λοιπόν, πάβει να είναι αν βλέπουμε τον εαυτό μας ως γαζέλες ή ως λιοντάρια, αλλά πόσο γρήγορα μπορούμε να τρέξουμε, ούτως ώστε να μην καταλήξουμε στο πιάτο των άλλων. Το report είναι διαθέσιμο στο link το οποίο βρίσκεται πίσω μου και στο QR code, το φωτογραφίζετε ή το βρίσκετε έξω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Εξαιρετική δουλειά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. 195 δις, κυρίες και κύριοι. 195 δις αθροιστικά μπορεί να φέρει το AI στη χώρα μας. Αν πάρουμε τις κατάλληλες αποφάσεις και κάνουμε τα κατάλληλα βήματα. Και αυτό, να ξέρετε, ισχύει στην περίπτωση που θα συνεχίσουμε να απορροφούμε την τεχνολογία με το ρυθμό τον οποίο το κάνουμε τώρα. Σε ένα από τα σενάρια τα οποία εξετάσαμε μέσα στην έρευνα, ένα απλό σενάριο βέβαια,
Αν αυτή η ταχύτητα επιταχυνθεί, το 195 μπορεί να γίνει ακόμα και 305 δις. 305 δις σε αυτή τη χώρα. Μία Ελλάδα και μισή ακόμα. Κρατήστε το αυτό. Αυτή είναι η ευκαιρία μας σήμερα. Αυτή είναι η ευκαιρία που έχουμε μπροστά μας όλοι μαζί συνολικά, σαν χώρα και σαν επιχειρήν. Θέλουμε να την αδράξουμε. Θέλουμε να είμαστε γαζέλες ή θέλουμε να είμαστε λιοντάρια. Αυτό είναι το ερώτημα που σας καλώ να σκεφτείτε σήμερα. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε το κοριτσάκι το οποίο θα έρθει τώρα στη σκηνή. Είναι η Γκρέτα. Είναι από τη Σουηδία. Έχει σύνδρομο Άσπεργκερ και επιλεκτικό αυτισμό. Τον Αύγουστο του 2018 διαμαρτυρήθηκε μόνη της έξω από το Σουηδικό Κοινοβούλιο κατά της κλιματικής αλλαγής. 9 μήνες μετά, 1,5 εκατομμύριο μαθητές από όλο τον κόσμο την ακολούθησαν στη μεγαλύτερη παγκόσμια μαθητική απεργία, διαμαρτυρώμενοι για την κλιματική αλλαγή. Όπως είπε η ίδια η Γκρέτα εμφαντικά μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο, το σπίτι μας καίγεται. Η Γκρέτα έχει προταθεί για Νόμπελ Ειρήνης. Η Γκρέτα έκανε πράξη αυτό που εμείς σαν Έλληνες γνωρίζουμε πολύ καλά. Αυτό που μας άφησε κληρονομιά ο Νίκος Καζαντζάκης. Να αγαπάς την ευθύνη. Να λες εγώ μόνος μου θα σώσω τον κόσμο. Αν χαθεί, εγώ θα φταίω. Εμείς στη Microsoft Ελλάδος είμαστε εδώ για να στηρίξουμε αυτή τη μετάβαση. Η ευκαιρία για την Ελλάδα, κυρίες και κύριοι, είναι τώρα. Όλοι εμείς που είμαστε εδώ σε αυτή την αίθουσα και είμαστε 1.500 εδώ σήμερα. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή καρέκλα σχεδόν που να είναι άδεια και κάποιοι περιμένουν και απ' έξω. Όλοι εμείς εδώ είμαστε στο τιμόνι της χώρας. Είμαστε αυτοί που θα φέρουμε την αλλαγή σε αυτόν τον καινούριο θαυμαστό κόσμο. Είμαστε η γενιά που θα καθορίσει τη μετάβαση στην επόμενη πραγματικότητα, στην επόμενη εποχή, στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης. Σας ευχαριστώ θερμά που είστε εδώ σήμερα και πιστεύω πραγματικά να απολαύσετε τη μέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.